Κινδυνεύει ο μοναχισμός. Ο κόσμος σήμερα καίγεται και ο μοναχισμός αποδυναμώνεται, ξεφτάει, χάνει την αξία του. Αν φύγει το πνευματικό από τον μοναχισμό, δεν μένει τίποτα μετά. Στο Άγιον Όρος κάποιος προσκυνητής είπε σε ένα καλόγερο: «Καλά, εδώ δεν υπάρχει ασκητικό πνεύμα». Τώρα του είπε εκείνος: «Είναι νέα εποχή. Πάνε αυτά τα πράγματα». Θα πει κανείς ότι βρέθηκε ένας παλαβός. Μπορεί να υπάρχουν ακόμη 5-10 παλαβοί, αλλά αν λένε τέτοιες ανοησίες, να τους κλείσουν στον πύργο. Δεν έχουν το δικαίωμα να λένε τέτοιες κουβέντες που βρίζουν τον μοναχισμό στην εποχή μας και να σκανδαλίζουν τον κόσμο. Αφορμή ζητάει ο άλλος. Θα δείτε σιγά σιγά σε μερικά μοναστήρια θα καταργήσουν τις πατερικές αναγνώσεις για να μην ελέγχονται. Θα διαβάζουν βιβλία κοινωνικά, γιατί δήθεν αυτά στην εποχή μας βοηθούν. Εκεί πάμε. Και έρχονται οι καημένοι λαϊκοί στα μοναστήρια για να βοηθηθούν. Όπως ο ευλαβής στον κόσμο περιφρονείται, έτσι και ο καλός μοναχός σε λίγο θα περιφρονείται. Γιατί αλίμονα δεν προσέξουμε το κοσμικό πνεύμα. Σε λίγο καιρό, αν κάποιος νέος πηγαίνει στο μοναστήρι και θέλει να ζήσει σωστά μοναχικά, θα του λένε οι άλλοι: «Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ?» Οι άνθρωποι, όταν βλέπουν μοναχούς να μην διαφέρουν από τους κοσμικούς, απογοητεύονται από τον μοναχισμό. Πολλοί έρχονται και μου λένε πόσο σκανδαλίζονται από μερικά μοναστήρια και πώς να διορθώνω λογισμούς τώρα. Μπήκε στο μοναχισμό πολύ το κοσμικό πνεύμα και δεν σταματάει το κακό. Οι μοναχοί πρέπει να σταθούν ως μοναχοί, όχι ως κοσμικοί. Έχουμε χάσει την απλότητα που είχαν οι παλιές γενιές. Τώρα οι νέοι μοναχοί κινούνται με μια λογική ανθρώπινη και με μια κοσμική ευγένεια. Κοιτούν πώς να μην χάσουν την υπόλοιψή τους κτλ. Πριν από λίγα χρόνια έβλεπε στα κοινόβια μια κατάσταση λαυσαϊκού. Άλλοι πήγαιναν στα μοναστήρια από θείο ζήλο, άλλοι από μετάνοια. Και ήταν διάφορες περιπτώσεις. Αλλού πέθανε γυναίκα και εκείνος πήγαινε στο μοναστήρι. Άλλος χρόνια ζούσε μια κοσμική ζωή και ύστερα μετανοούσε και πήγαινε στο μοναστήρι. Έβρισες και δαιμονισμένους στα μοναστήρια που κατάφευγαν εκεί και θεραπεύονταν με τις προσευχές των πατέρων και έμεναν ύστερα και γίνονταν μοναχοί. Αν έπειτα έκαναν καμία αταξία, δαιμονίζονταν πάλι. Και έτσι υπήρχαν και δαιμονισμένοι στα μοναστήρια. Έβρισκες και πλανεμένους και διαχριστούς αλλούς και μοναχούς με διορατικό χάρισμα και με ιαματικά χαρίσματα. Μεγάλη ποικιλία. Σήμερα ούτε με διορατικό χάρισμα βρίσκεις, ούτε με ιαματικά χαρίσματα, ούτε δαιμονισμένους, ούτε διαχριστούς αλλούς. Εμείς έχουμε την άλλη σαλάδα, τη σαλάδα του κόσμου. Γίναμε εγκέφαλοι, γι' αυτό και παλαβώσαμε. Μπήκε πολύ κοσμική λογική και αυτή η πολύ λογική κατέστρεψε τα πάντα. Και το κακό είναι που δεν το καταλαβαίνουμε. Σε μερικά μοναστήρια σήμερα έχουν γεμίσει ευκολίες και κάνουν τη ζωή τους δύσκολη. Πράγματα που δεν χρειάζεται να ψηρίσουν, τα ψηρίζουν. Εκείνο που είναι πνευματικό και με το οποίο πρέπει να ασχοληθούν, το αφήνουν. Αν οι νέοι που έρχονται στα μοναστήρια μπαίνουν από το κοσμικό άγχος σε ένα υπηρεσιακό πνεύμα, δεν θα αναπαυθούν. Μετά θα θέλουν να κάνουν τουρισμό πνευματικό, εκδρομές, για να ξεσκάσουν. Θέλω την άδειά μου, θα σου λέει ο άλλος. Ενώ ο μοναχός πρέπει να ξεκολλάει με πόνο από το κελί του. Είμαι αγανακτισμένος από πολλές μεριές. Γι' αυτό ξεσπάω. Πονάω γιατί παλιά οι μοναχοί ούτε πνευματικά βιβλία είχαν και οι καημένοι είχαν άγνοια από μοναχισμό. Κι όμως έκαναν προκοπή. Το 30% ήταν γεννημένοι για μοναχοί. Οι άλλοι που πήγαιναν στα μοναστήρια δεν ήταν καλλιεργημένοι. Ήταν από 500 καρυδιές καρύδια. Κι όμως έκαναν προκοπή. Πήγαινε στο μοναστήριο ο άλλος και δεν ήξερε τίποτα πνευματικά. Μπορεί να καθόταν 1-2 μήνες και ούτε ο ηγούμενος ήξερε ποιος είναι. Μετά, όταν έλεγε ότι θέλει να γίνει μοναχός, πήγαινε στο πνευματικό, εξομολογείτο και έμεινε στο μοναστήρι. Και δεν ήξερε κανείς τι άνθρωπος ήταν, ποια πατρίδα είχε κτλ. Και αυτός παρόλα τα προβλήματα που είχε, προχωρούσε και προόδευε. Και μερικοί ούτε γράμματα ήξεραν. Άκουγαν την ανάγνωση στην τράπεζα, το συναξάρι στην εκκλησία και τίποτε άλλο. Και στην τράπεζα καμιά φορά δεν καταλάβαιναν ούτε την ανάγνωση, ούτε και από τα ψαλτικά καταλάβαιναν. Έλεγαν καμιά ευχή στην ακολουθία, αλλά είχαν καλούς λογισμούς. Κι όμως εκείνοι έφταναν σε μέτρα, σε πνευματική κατάσταση. Ενώ τώρα με κατεχητικά, με πνευματικά βιβλία, με τόσες προϋποθέσεις να χαραμίζεται τέτοιο υλικό. Δηλαδή οι ακαλλιέργητοι να έχουν τέτοια πνευματική καλλιέργεια και οι καλλιεργημένοι να μην έχουν τίποτε. Να είναι ένα καλλιεργημένο χωράφι κατά κάποιον τρόπο και να μην βγάζει ούτε το σπόρο που τους παίρνουν. Δεν είναι βαρύ αυτό? Πώς το βλέπετε? Πάντως, αν δεν προσέξουμε, δεν θα σταθεί ο μοναχισμός, θα τιναχθεί στον αέρα. Βέβαια, το μέλλον ανήκει στον Χριστό και στα χέρια της καλής νοικοκυράς, της Παναγίας, η οποία θα πάρει τη σκούπα και θα σαρώσει και θα νοικοκυρέψει πάλι τα μοναστήρια της. Πρέπει να καταλάβουμε ότι όλα θα χαθούν και θα παρουσιαστούν μπροστά στο Θεό χρεωμένοι, αν δεν ζήσουμε σωστά μοναχικά. Ξεκινήσαμε να γίνουμε καλόγεροι για τη σωτηρία της ψυχής μας
και για να βοηθήσουμε την κοινωνία με την προσευχή. Γι' αυτό μην ξεχνάτε τι υποσχεθήκατε στον Χριστό, όπως μην ξεχνάτε και τι τραβούν οι άνθρωποι στον κόσμο, οι οποίοι δεν είχαν αυτή την εύνοια να κληθούν στο αγγελικό τάγμα. Να αφήσουμε κληρονομιά. Γέροντα, πολλοί στηρίζουν τις ελπίδες τους στα μοναστήρια. Νιώθω βαριά αυτή την ευθύνη. Ναι, το μόνο που μένει τώρα, όπως λένε πολλοί, είναι να βγουν μερικοί Άγιοι σαν τον Άγιο Κοσμά τον Ιτωλό, να σκορπίσουν σε διάφορα μέρη και να κηρύξουν, να διαφωτίσουν τον κόσμο. Τα μοναστήρια είναι τα πνευματικά κέντρα. Αν δεν ήταν τα μοναστήρια να βοηθήσουν, τότε με την Επανάσταση του 21, πώς μπορούσε να γίνει η Επανάσταση? Και στην κατοχή πάλι τα μοναστήρια κράτησαν. Γι' αυτό και οι συμμορίτες τα κατέστρεψαν. Τα περισσότερα μοναστήρια δεν τα έκαψαν οι Γερμανοί. Οι συμμορίτες τα κατέστρεψαν. Έλεγαν οι Γερμανοί: αν βρούμε πυρομαχικά σε μοναστήρι, θα το κάψουμε. Οι συμμορίτες, για να φανούν αυτοί καλοί και να δώσουν την εντύπωση ότι οι Γερμανοί τα έκαψαν, πήγαιναν και άφηναν στα μοναστήρια μερικές παλιές δεσμίδες και κανένα σπασμένο ντουφέκι. Ειδοποιούσαν εντωμεταξύ κάτω οι ίδιοι ότι επάνω στο μοναστήρι μένουν συμμορίτες, και πήγαιναν οι Γερμανοί στο μοναστήρι. Έβρισκαν πράγματι πολεμοφόδια και έβαζαν φωτιά στο μοναστήρι. Και τελικά οι συμμορίτες πολλά μοναστήρια έτσι τα έκαψαν, γιατί φοβούνταν τα μοναστήρια. Και άθεο να είναι το καθεστώς, έλεγαν: αν υπάρχουν τα μοναστήρια, πάλι δεν θα κάνουμε τίποτε. Οπότε ας τα κάψουμε. Και τα έκαιγαν με αυτόν τον τρόπο. Σήμερα μαγιά από τα μοναστήρια θα πάνε να πάρουν. Αλλά αν και τα μοναστήρια είναι τραλαλά, τι θα πάρουν? Δεν θα βρουν προζύμι. Να κοιτάξουμε να κρατηθεί λίγη μαγιά για τα δύσκολα χρόνια. Τώρα έρχονται στα μοναστήρια για βοήθεια, αυτοί που πάνε στους μάγους κτλ. Αργότερα θα έχουμε ανθρώπους κουρασμένους από την αμαρτία. Και να τους στέλνεις να πιούν ή να αμαρτήσουν, δεν θα πηγαίνουν. Ο Θεός αυτά τα δύσκολα χρόνια καλεί στο μοναχισμό ανθρώπους με ατομικές προσκλήσεις. Αυτή η γενιά ξεκινάει για το μοναχισμό με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Ξεκινάει με ιδανικά. Και ο διάβολος όλο αυτό το υλικό το αχρηστεύει. Η άλλη γενιά δεν θα είναι έτσι. Θα έρχονται στα μοναστήρια και πολλοί που δεν θα είναι κατάλληλοι για το μοναχισμό. Θα είναι σε τέτοια κατάσταση που θα αναγκάζονται να γίνουν μοναχοί. Θα είναι κουρασμένοι και πληγωμένοι από τον κόσμο. Ανδρόγυνα θα χωρίζουν, είτε με την ευλογία είτε χωρίς την ευλογία της Εκκλησίας, και θα πηγαίνουν στα μοναστήρια. Νέοι που βαρέθηκαν την κοσμική ζωή θα πηγαίνουν στα μοναστήρια. Άλλοι για να σώσουν την ψυχή τους και άλλοι για να βρουν λίγη ηρεμία. Άλλοι που θέλουν να παντρευτούν, αλλά θα φοβούνται με τι άνθρωπο θα μπλέξουν, θα γίνονται μοναχοί. Δηλαδή στα επόμενα χρόνια μπορεί να έρχονται και ψυχοπαθείς ή άλλοι που θα διστάζουν να δημιουργήσουν οικογένεια. Τι θα βρω, τι θα κάνω, θα σκέφτονται. Καλύτερα να πάω να γίνω μοναχός. Θα το παίρνουν δηλαδή μερικοί σαν χουζούρι το μοναχισμό. Τι προκοπή θα κάνουν, άλλο θέμα. Δεν θα έρχονται μετανιωμένοι άνθρωποι. Θα είναι οι άνθρωποι σε τέτοια κατάσταση που θα αναγκάζονται να γίνουν μοναχοί. Δεν θα είναι αγνά τα ελαττήριά τους. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Όταν ένας ξεκινάει για το μοναχισμό, είναι διαφορετικά. Αυτοί θα έχουν ανάγκη από πολλή βοήθεια. Γιατί ο διάβολος, επειδή θα έχουν γευθεί τις χαρές του κόσμου, θα τους πολεμήσει σκληρά. Ενώ εμάς δεν μας πολεμάει τόσο. Εμάς κοιτάζει να μας εμποδίσει από την πνευματική εργασία και να μας ρίξει στην ακηδεία, ώστε να μην βρουν πνευματική ζήμη οι επόμενοι. Θέλω να πω με όλα αυτά ότι εμείς πρέπει να κάνουμε τώρα προκοπή, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Να τους αφήσουμε κληρονομιά πατερική. Πνευματικές χαρές έχουμε, ουράνιες δεν έχουμε. Κάνουμε μια χειροθεσία, μια αγρυπνία, ψάλουμε και το δούλι Κύριον, κουνάμε και τον πελιέλαιο και χαιρόμαστε. Αλλά αυτές δεν είναι ουράνιες χαρές, είναι χαρές αρκικές της καρδιάς, με την καλή έννοια. Η ουράνια χαρά είναι κάτι το ανώτερο, που δεν εκφράζεται. Όταν αρχίσει κανείς να γεύεται λιγάκι τα ουράνια, σκυρτάει η καρδιά και παλαβώνει. Πρέπει να ζήσουμε ουράνιες χαρές για να τις μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές. Από το βιβλίο του Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου, Λόγοι Β, Πνευματική Αφύπνιση.